Γεια σας παιδιά, Πάνος Gamer εδώ, μαζί με Minecraft Tube. Γεια σας παιδιά, Minecraft Cube εδώ. Σήμερα παίζουμε Minecraft. Μαζί με εμένα, Πάνο Gamer. Κάνουμε... Αυτά είναι κάποια δικά μου. Πάμε new, Ναι, new όπως world. καταλαβαίνετε είναι το demo, δυστυχώς. Ναι, παιδιά, continue playing. Συγγνώμη παιδιά, δεν... Όπως καταλαβαίνετε... Να ξέρετε, δεν θα έχει το ίδιο πλάκα με το κανονικό, αλλά παιδιά, το μπορούμε να κάνουμε. Τώρα θα δώσουμε 10 ευρώ τώρα για ένα πράγμα. Υπάρχουν μερικά όπλα μέσα. Εγώ θα δίνα 10 ευρώ. Τέλος πάντων. Εσύ φίλε μου είσαι τρελός με το Minecraft. Εντάξει. Λοιπόν, Τώρα δεν πατάμε το... Λοιπόν, αδειάσαμε το chest. Να πάρουμε και τον πυρσό. Και το chest. Νομίζω για να φτιάξεις το crafting table θέλεις ξύλα. Ναι. Θέλεις ξύλα για να τα φτιάξεις αυτό το επεξεργασμένο ξύλο. Ναι, το ξέρω. Όχι, ρωτάω. Το ξέρω ότι το ξέρεις. Εσύ είσαι τρελός με το Minecraft όπως είπαμε. Να ξέρετε, ο Minecraft Cube είναι τρελός με το Minecraft. Γι' αυτό λέγαμε Minecraft Cube. Αυτό εννοείται. Λοιπόν, να σας ξεκαθαρίσω κάτι, παίζει ο Minecraft Cube, όχι εγώ. Οπότε να ξέρετε, άμα βγάλω εγώ βίντεο, θα βαρεθείτε τελείως. Γιατί? Γιατί εγώ δεν ξέρω Minecraft Cube να παίζω. Εντάξει. Εγώ περισσότερο παίζω από το tablet. Εντάξει, το tablet είναι πιο εύκολο. Ωραία, έχουμε κόψει 17 ξύλα, μια χαρά. Νομίζω πώς θα φτιάξεις τώρα το επεξεργασμένο. Ένα γουρουνάκι. Village! Είχα πάει σε ένα χωριό των villager. Τον villager δεν είναι? Ναι. Επίσης άμα δεν έχετε σπαθί είναι χρήσιμο και το τσεκούρι. Επίσης θέλω να σας πω κάτι. Θέλω να δω κάτι. Εντάξει. Ήθελα να δω κάτι. Θέλω να σας πω κάτι. Όσα ξέρω για τα Minecraft, τα χρωστάω στον φίλο μου το Minecraft Tube, γιατί χάρη σε εκείνον τα ξέρω. Οπότε Minecraft Tube, σε ευχαριστώ πολύ. Παρακαλώ. Επίσης να σας πω κάτι. Θα έχω κάτω link για το κανάλι του Minecraft Tube και για το δικό μου το άλλο κανάλι, να ξέρετε. Κανονικό κανάλι με τα Lego δηλαδή. Ναι, το Lego Creation. Όποιος θέλει να μπει και στο δικό μου και στο Minecraft Tube μπορεί. Συγγνώμη. Και το Minecraft Tube το κανάλι είναι πολύ ωραίο. Παίζει Plant vs Zombie Garden Warfare. Πώς το λέει μια φορά, μου αρέσει όπως το λέει. Plant vs Zombies Garden Warfare. Μου αρέσει το πώς το λέει. Ναι. Παίζει και Minecraft, γιατί τον έχω πρίξει να παίξει Minecraft. Αλήθεια, ναι. Έτσι που το λέω, το Garden Warfare. Το πήρα από το τρέιλερ του Garden Warfare. Και να μπείτε να κάνετε sub στο κανάλι του, γιατί σε λίγες ημέρες θα βάλει και fan mail. Ναι, fan mail. Θέλω επίσης εγώ να σας πω thank you σε όλους όσους μου έχουν κάνει μέχρι τώρα subscribe. Ειλικρινά σας ευχαριστώ πολύ. Λοιπόν, τώρα συνεχίσουμε στο παιχνίδι. Παίζουμε εδώ και 4 λεπτά. Στα 10 λεπτά σταματάμε. Να, villager. Τους villager άμα τους σκοτώσεις σου κάνουν κάτι. Θέλω να δω κάτι. Όχι. Με εμπόριο μπορώ να κάνω μαζί τους. Πώς? Δεν με νοιάζει, εγώ θα τους σκοτώσω. Δεν μου κάνεις εμπόριο, ρε. Δεν τρέπεσαι. Όχι ρε, δεν τρεπούμε. Δεν σου κάνουν τώρα. Δεν σου κάνω τρισάκιο. Ήρθε εδώ πάνω, επιτέλους μπορώ να κάνω αυτό. Να έρθει κάποιος. Μα αυτά δεν μπορείς να κάνεις στο crafting table. Ναι, περίμενε. Γιατί τα παίρνεις? Να διαλέξω ένα σπίτι θέλω. Ένα ωραίο σπιτάκι, αυτό είναι ωραίο. Ναι. Ένα χαρά σπιτάκι είναι. Ωραίο, άδειο. Άδειο θέλουμε να είναι. Γιατί? Ναι. Οκ, εσύ ξέρεις Minecraft Tube. Εγώ τι είμαι μπροστά σε σένα.
Για αρχή θα βάλουμε... Έλα, βάλε όλα τα άχρηστα μέσα. Αυτό βάλει το, τι να σου κάνει. Λοιπόν, Αυτό είναι σπαγκός. ναι, μπορούμε να φτιάξουμε το τόξο. Μπορούμε να φτιάξουμε το με αυτό. Ναι, όμως χρειαζόμαστε και ξύλο. Αξίνα δεν μας έδωσε εντωμεταξύ, είναι ένα από τα πιο χρήσιμα. Όλα είναι χρήσιμα εντωμεταξύ. Λοιπόν, για αρχή... μπορώ να φτιάξω μπότες. Εν τω μεταξύ, να ξέρετε, είχα φτιάξει στα προηγούμενα που είχατε δει τα πρώτα. Κοίτα τι κάνει, κοίτα. Παναγία μου. Εν τω μεταξύ, ξέρετε, χ. Εντάξει. Back to game. Sorry γι' αυτό, δεν ξέρω πώς βγήκε. Δεν πειράζει όμως, συνεχίζουμε. Εν τω μεταξύ, να ξέρετε, στα προηγούμενα που είδατε, που είχα φτιάξει πολλά πράγματα. Και δεν έχω, την ώρα που παίζω το παιχνίδι, έχω και έναν οδηγό Minecraft για να ξέρω τι χρειάζομαι. Αλλιώς δεν θα ξέρω ούτε μια αξία να φτιάξω. Βλακή έκανα. Δεν πειράζει Minecraft Cube. Τώρα τι άλλο. Ένα λεπτάκι, γιατί Minecraft Cube με λένε όμως. Να τα... Φτιάξε ένα crafting table. Τα υπόλοιπα. Έχουμε το Περίμενε, πάρε και δύο. Με αυτά φτιάξε και δύο. Stick. Ναι. Δώδεκα φτιάξε, εντάξει. Χαρά. Μα αυτά και δεν μπορούμε να φτιάξουμε αξίνα. Ναι. Εγκρέμισε το σπίτι να φτιάξεις. Περίμενε. Για αρχή. Άσε, δεν τα χαλάω ακόμα. Χάλασε τα. Όχι, να πάρω όλα ένα για να φτιάξει ο κράνος. Οκ. Αξίνα. Ναι. Minecraft Cube. Ναι. Πρέπει να τελειώνουμε. Έχουμε λίγο ακόμα. Λοιπόν, αυτό το βίντεο θα είναι που βρήκαμε δηλαδή το village και φτιάξαμε περίπου το πρώτο μας σπίτι. Στο επόμενο βίντεο θα πάμε για mine αφού φτιάξαμε την αξίνα. Και να ξέρετε θα είναι πολύ σύντομο αυτό το επόμενο βίντεο Minecraft Cube και Carlos Gamer. Το επόμενο βίντεο που θα βάλουμε να ξέρετε στο κανάλι μου θα είναι αυτό. Και κάποια στιγμή θα βάλουμε και στο βίντεο του Minecraft Cube. Θα παίζουμε και Five Nights at Freddy's κιόλας. Σωστά? Ναι. Αυτοί τι κάνουνε φιλιούνται? Ερωτική στιγμή για τους villager. Συγγνώμη villager που σας το χαλάσαμε. Συγγνώμη, με συγχωρείτε. Αλλά έλα εδώ, το θηλυκό σκοτώσαμε τώρα ή το αρσενικό? Δεν ξέρω. Όλοι οι ίδιοι είναι. Αλήθεια. Φλάκια για αυτή, δεν τους ξεχωρίζεις πια. Ναι, νομίζω, να, αυτή είναι η γυναίκα που μάλλον έχει το άσπρο εδώ πέρα. Ναι, σωστά. Κάηκε, είναι καυτή και κάηκε, γι' αυτό. Είναι πολύ hot γυναίκα. Καλά, τέλος πάντων. Συνεχίζουμε. Είναι άσχημοι όλοι τους. Λοιπόν, παιδιά, αυτό ήταν το Ένα λεπτάκι. Εντάξει, Minecraft Cube. Λοιπόν, τι μπορείς να φτιάξεις? Τώρα έχουμε πάρει 4 περσούς και θα τα πάρουμε αυτά για να φτιάξουμε κρεβάτι. Αυτό ήταν, παιδιά, το βίντεο από εμένα, τον Pano Gamer και από τον Minecraft Cube. Ευχαριστούμε πάρα πολύ καταρχήν. Ναι, και ελπίζουμε να δείτε τα επόμενα μας βίντεο. Κάντε like, subscribe αν σας άρεσε και κάντε και ένα comment. Επίσης κάντε και ένα share αν σας άρεσε. Το επόμενο βίντεο μάλλον Minecraft θα βγει απανωτά. Σωστά. Ναι, θα βγει απανωτά. Δεν ξέρω αν θα βγει απανωτά, αλλά σίγουρα δεν θα βάλω επόμενο βίντεο μετά από αυτό. Λοιπόν, παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο. Ελπίζω να σας άρεσε. Ναι, ελπίζω να σας άρεσε. Γεια σας, έως την επόμενη φορά.